Αν έχεις καφέ, μπαρ ή εστιατόριο, σίγουρα θα με καταλάβεις. Μπορεί να φτιάχνεις τα καλύτερα κοκτέιλ του κόσμου, το νοστιμότερο φαγητό, τον τελειότερο καφέ. Μπορεί ακόμα να έχεις φτιάξει το χώρο σου με απαράμιλη αισθητική. Ή μπορεί να έχεις το καλύτερο σημείο που είναι ανθρωπίνως δυνατό. Παρ' όλα αυτά, ο ανταγωνισμός εξακολουθεί και είναι μεγάλος και η αφοσίωση του κοινού σχετικά χαλαρή. Πώς μπορούν λοιπόν τα social media να βοηθήσουν τη δική σου επιχείρηση να ξεχωρίσει? Το Web Media Studio ξέρουμε και γι' αυτό δημιουργήσαμε την υπηρεσία Social for Social ακριβώς για εσένα. Χαράσουμε στρατηγική, δημιουργούμε περιεχόμενο και οργανώνουμε το στοχευμένο σου κοινό, όλα αυτά σε όλα τα απαραίτητα δίκτυα. Έτσι, επιτυχάνουμε τη μέγιστη προβολή και βοηθάμε το κοινό σου να κάνει τη σωστή επιλογή. Μάθε περισσότερα για το Social for Social τώρα στο webmediastudio.gr.